Όσο κανένας άλλος βοήθησε ο Μένες και Άγιος Κωνσταντίνος και η Αγία έλεγε και από τον Τίμιο Σταυρό, είναι κατέρωθεν του Τίμιου Σταυρού. Το ένα σχολείο στο λόγο προς τη Ρώμη να πολεμήσει τον Μαρσέλιο και το ένα σημαία και του τον Νίκα και η σημαία αυτό. Σημαία ο Χριστός και αυτό και την γι' αυτό και την καίνε. Οι δυσκολεμένοι. Καίνε. Γιατί δεν μπορεί να την καίνε. Φέρνει αξία της. Πόσο μάθημα της Εκκλησίας στον πατέρα φέρνει αξία της. Φέρνει αξία της. Και εκεί θα σταυροπώσει ότι την έκαψε. Αυτό. Και οι άλλοι τον βρήκε στους Αγίους Τόπους. Το Τίμιο Σταυρό. Γι' αυτό είναι κατέρα του Σταυρού. Είναι τα κέρα του Σταυρού. Είναι κέρα. Ήψος ο κέρας είναι στην δύναμη, παράπτωση. Δύναμη. Ο Τίμιος είναι ο Σταυρός. Σήμερα σε όλη τη γη ξέρω ότι ο Τίμιος είναι ο Σταυρός. Αλλά δεν τους ψυχώνει όλος ακόμα και τους εμπούς, ο Τίμιος είναι ο Σταυρός. Σε Ελλάδα είναι πώς βλέπουν όλοι και ζητάνε τα πάντα από την κοινωνία. Ζητάνε θάρρος, ελπίδα. Αυτά ζητάνε από εμάς. Τα λεφτά μας έτσι και σπάνε, τα παράδειγμα, οι Γερμανοί τα πολλές φορές πάρει μόνο αυτό. Αλλά είναι λεφτά ο άνθρωπος του. Το λεφτό είναι ένα ο Χριστός. Ο μυστικός Μαργαρίτης, ο εκκλημένος θησαυρός, ο πολίτης Μαργαρίτης. Και όταν έχουμε τον Χριστό, την Εκκλησία, έχουμε όλα τα λεφτά. Και μπορούμε να ζήσουμε χωρίς φαγητό. Χωρίς φαγητό. Πού είχα πάρει το μόνο ζήσει τα άνθρωπο, όταν διάβαζε να κάνει τις πέτρες ψωμί, γιατί είχε νηστέψει άλλα μέρες, άλλα νύχτα. Δεν ζει ο άνθρωπος αυτό. Ζει και πεθαίνει. Λέω το πολύ καρκινοπαθήσει, πολλές θα εκκλησία τι θα γίνει. Παιδιά δεν ζει, δεν πεθαίνει γιατί έχει καρκίνο και δεν ζείτε γιατί δεν έχετε καρκίνο. Ζείτε για το θέλει ο Θεός, έστω αν έχετε 100 καρκίνο. Και πεθαίνει για το θέλει ο Θεός, έστω και αν έχετε υγεία σιδηρά. Πεθαίνετε και κάθεστε και κοιμάστε και περπατάτε και για προέδρου. Αυτό είναι. Άλλος ερμητός. Στην εκκλησία σαν γιαγιά. Πού τα λέει. Κάζεται. Ευεργέτες της ανθρωπότητας. Ευεργέτες της ανθρωπότητας. Έτσι, τα πίνει, τα πλέον, δεν θα πει τίποτα με αυτό. Φτάνει αυτό που είναι. Να είναι καλά. Να πατρεύεις ο άνθρωπος. Και όχι μόνο. Έτσι. Ζούμε για το θέλει ο Θεός και φεύγουμε για το θέλει ο Θεός. Είτε ζούμε είτε από την μύχη του Παύλου. Είτε κάνουμε. Του Κυρίου. Είμαστε του Κυρίου. Είμαστε του Κυρίου. Γι' αυτό και το ζήμι Χριστός και το αποθανήμι κέρδος. Κάτω με τον Μεγάλο Βασιλείο, ο μόνος και ο έπαρχος του Άλλου, του Αριανίου, του Αυτοκράτορος, ότι θα τον φωνεύσει, εκεί του λέει ο Βασίλης. Θα πάω μια ώρα νωρίτερα στον αγαπημένο του Χριστού. Όταν του πέντε να εξορίσει, πού λένε να εξορίσει. Πού θα με στείλει. Στην ουτοπία του Τόμας Μόρ. Πού θα με στείλει. Σ' όποιο μέρος της γης να με στείλεις και στα άκρα εκεί τα κατοίκητα, το πουσό και λοιπά. Εκεί είναι πάλι ο Θεός. Ο Θεός ο κόσμος είναι στο σπίτι του πατέρα. Και εγώ νιώθω στο σπίτι μου και να πάω. Έμενα άλλο σπίτι για ακουστή τώρα. Θα σου κάνουμε δίμευση της περιουσίας. Πάω την περιουσία του Δήμου του λαού. Το έχω κάνει πριν εγώ λέω από εσάς. Έφτιαξε τη βασιλιά, πάω σαν ώρα και με βγάλει λίγα μηχανάκι και ένα ράσο. Τι θα μου πάρει. Τα έχω δώσει. Και πετάει το λόγο για να τελειώσουμε κιόλας. Βγάλουμε λόγο και εγώ. Αυτός είναι ο Λοιπόν, παπά θα πούμε και με τα πόδια για αυτούς τους Αγίους. Και μετά για σένα. Είναι ωραίο. Όχι πατέρες. Και του λέει ο Μόδος, πρώτη φορά ρε Βασίλειο μου μιλάει έτσι επίσκοπο. Και του λέει Βασίλειο, έπαγε πρώτη φορά ανάμεσα στα Αγίους. Και όποιος τα έβαλε με τον Βασίλειο, και τον πελάτη. Και τα όλα αρνητικά. Και όποιος τον αγάπησε τον Βασίλειο, τον αγαπά, είναι η έννοια και η καλοσύνη, αυτά τα δώρα με. Είναι η έννοια και η καλοσύνη του Βασίλειου. Η έννοια και η καλοσύνη στους αιώνες. Δεν πάω το παρακολουθούν παπά Νοέλ, γιατί μας ενδιαφέρει. Η καλοσύνη στους αιώνες. Πρώτη καλοσύνη στους αιώνες είναι ο Χριστός, η ευλογία του Θεού, και δεύτερη η Άγια, και ο Λίμνος. Άντε καλή, και καλά.